Ο Γιάννης Κουτσούκος για την πρωτοσόμενη δευτερολογία. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν θα σας ταλαιπωρούσα. Έχω μιλήσει και έχω υποστηρίξει το νομοσχέδιο και πιστεύω ότι η συζήτηση που έγινε απέδειξε ότι οι φοβίες που καλλιεργούνται στο όνομα της πολιτικής κερδοσκοπίας έχουν διαψευστεί. Παίρνω το λόγο επειδή γίναμε δέκτες τις τελευταίες μέρες μια σειράς απειλητικών μηνυμάτων μέσω email και ανώνυμων επιστολών, κάθε είδους απειλών. Και βεβαίως σε μια δημοκρατική χώρα μπορεί ο κάθε πολίτης να εκφράζει την άποψή του. Αλλά όμως εκείνο που έχει σημασία είναι ότι ένας πολιτικός φορέας, ένα κόμμα που σήμερα είναι κοινοβουλευτικό, δεν μπορεί να υποθάλπτει και να καλλιεργεί μια πολιτική απειλών και τρομοκρατίας. Και το λέω αυτό γιατί σε ιστοσελίδα στο Facebook υποψηφίου βουλευτή του Λάος στην Ηλία, ο υποφαινόμενος μαζί με την πρωθυπουργό της χώρας αποκαλούνται προδότες. Και ο συγκεκριμένος που διακινεί στο Facebook, θα σας πω κύριε συνάδελφε, λέγεται Κουτσουβέλης, αποκαλεί προδότη 1 εμένα, προδότη 2 τον κύριο Κατρίνη. Ίσως επειδή μιλήσαμε στη Βουλή, δεν ξέρω γιατί κατά αυτόν δεν είναι προδότης ο Πρωθυπουργός, δεν είναι προδότης ο Υπουργός που εισάγει την νομοθετική ρύθμιση, δεν είναι προδότες όλοι οι συνάδελφοι. Αλλά όπως ξέρετε κύριε Πρόεδρε και αγαπητοί συνάδελφοι, ούτε κουκουλοφόροι είμαστε, ούτε καταδότες, ούτε μέλη της κατοχικής κυβέρνησης Τσολάκογλου για να ανεχθούμε τέτοια προσβολή. Και πιστεύω ότι αυτή η πρακτική, γιατί θα καταθέσω τα σχετικά για τα πρακτικά, αυτή η πρακτική πρέπει να αποδοκιμαστεί από το σύνολο του Κοινοβουλίου, αλλά αποτελεί και μια χρυσή ευκαιρία για τον κύριο Καρατζαφέρη να την αποδοκιμάσει. Γιατί υπάρχουν χρυσές ευκαιρίες και υπάρχει και Χρυσή Αυγή. Και μια διχαστική πολιτική είναι πολιτική εσχάτης προδοσίας, εάν δεν αποδοκιμάζεται. Δίνω αυτή την ευκαιρία στον κύριο Καρατζαφέρη. Έχετε, μισό λεπτό, τι θέλετε ακριβώς? Κύριε Πρόεδρε, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος είμαι και αναφέρθηκε σε εμάς. Ο κύριος... Αυτή ήταν δευτερολογία επί του νομοσχεδίου. Αναφέρθηκε σε εμάς και απάντω κύριε Κουτσούκο. Εμείς έχουμε ξεκαθαρίσει. Καταδικάζουμε τη βία από όπου κι αν προέρχεται. Και μη συνδυάζεται οποιαδήποτε ενέργεια έχει να κάνει με απειλές με το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Και αν εσείς μιλάτε για ανώνυμα SMS και ανώνυμες επιστολές, εμείς μιλάμε ότι καθημερινά το πρόσωπο, απειλές είπατε, αυτό δεν είναι απειλή, αυτό είναι χαρακτηρισμός. Εγώ λέω, τα SMS και οι ανώνυμες επιστολές κύριε Κουτσούκο, εμείς βλέπουμε καθημερινά και ο Πρόεδρος και όλοι εδώ το πρόσωπό μας, τις γυναίκες μας, το αμάξι μας, τα παιδιά μας στο Ιντιμίτια. Στο Ιντιμίτια. Και δεν έχω ακούσει ποτέ έναν εδώ πέρα. Πήγα στο Ηράκλειο Κρήτης και το Πασόκ μου δήλωσε στο Ηράκλειο Κρήτης ότι δεν μπορεί να μου επιτρέψει να μιλήσω γιατί νεολαία και κόμματος που υπάρχει και λοιποί αριστεριστές κρίναν ότι ως βουλευτής δεν έχω δικαίωμα λόγου και λέγανε να με σκοτώσουνε ανάγοντάς μου ως μοναδική ευθύνη τον ναζισμό στο μεγαλείο του, διότι με καταδικάζανε λόγω των οικογενειακών μου καταβολών. Και επειδή εγώ έχω γνωρίσει αυτές τις φασιστικές προσεγγίσεις κύριε Κουτσούκο, μη συνδέεται το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό με καμία πράξη βίας. Γι' αυτό το άλλο που είπατε, υποψηφίου βουλευτή, που είναι ένας χαρακτηρισμός, προφανώς εμείς εδώ έχουμε πει ότι δεν θεωρούμε κανέναν προδότη, μας είπατε ναζί.
μας είπατε εθνικοσοσιαλιστές, μας είπατε ακροδεξιούς, μας είπατε φασίστες. Εμείς δεν είπαμε κανέναν προδότη. Και δείτε μέσα στους χαρακτηρισμούς αν είπαμε κάτι. Όμως κύριε Κουτσούκο, άλλο ένας χαρακτηρισμός που αν θίγεστε μπορείτε να προσφύγετε στα ένομα μέσα, και άλλο να προσπαθείτε να συνδέσετε πράξεις βίας με το λαϊκό ορθόδοξο συναγερμό. Δεν έχουμε καμία σχέση με καμία πράξη βίας και την προβοκάτσια την επιστρέφουμε. Έχει ολοκληρωθεί η συζήτηση και με τις προτασσόμενες δευτερολογίες.